Αυτά λοιπόν σε ό,τι αφορά τη συνέντευξη τύπου του βουλευτή Εύρου των Ανεξάρτητων Ελλήνων, του κυρίου Μαρίνου Ουζουνίδη. Πάμε τώρα στο Δημότικο και καλησπερίζουμε αμέσως τηλεφωνικά τον δήμαρχο του Δημοτίχου, τον κύριο Παρασκευά Πασουρίδη, για να σταθούμε σε όλα αυτά τα οποία βεβαίως αναμένονται. Είδαμε βέβαια, κύριε Δήμαρχε, προηγουμένως την εξέγερση των λαθρομεταναστών, των παράνομων μεταναστών στη σχολεία στη φυλάκων της Κομωτινής. Βέβαια, δεν είχατε εσείς την τύχη της σχολής της Κομωτινής, το Δημότικο, διότι δεν φιλοξενήθηκαν ποτέ λαθρομετανάστες, διότι ίσως να είχατε κι εσείς ανάλογα ή αντίστοιχα αποτελέσματα. Εκείνο όμως το οποίο νομίζω πως είναι και το ζητούμενο σήμερα στο Δημότικο, ξέρετε, είναι το τι ακριβώς θα συμβεί σε ένα ή δύο χρόνια από τη νέα εκπαιδευτική περίοδο, με την έννοια του ότι το Υπουργείο αποφάσισε ότι δεν πρέπει, και το μνημόνιο σαφώς, ότι δεν θα κάνουν προσλήψεις αστυνομικών υπαλλήλων για τα επόμενα δύο χρόνια, και εξ τούτου δεν είναι χρήσιμες και οι σχολές αστιφυλάκων δεν είναι χρήσιμο να παράγουν αστιφυλάκες, να παράγουν αστυνομικούς τη στιγμή ακριβώς που δεν θα τους χρειαστούν για άμεσο χρονικό διάστημα. Άρα ένας ακόμη πνεύμονας για το Δημότικο κλείνει. Έτσι είναι, κύριε Δήμαρχε? Αν αληθεύουν οι πληροφορίες, έτσι ακριβώς είναι όπως τα λέτε, κύριε Αποστολίδη. Άλλη μια φορά θέλουμε να επισημάνουμε την αφέμαξη των δημόσιων υπηρεσιών και των υπόλοιπων σχολών που υπάρχουν εδώ πέρα από την περιοχή μας. Δεν προλαβαίνουμε να σώσουμε το ΤΕΙ, το Ερηνοδικείο. Σώσαμε τη σχολεία στη φυλάκων για φέτος, όπως λέτε, βούμε αγώνα και με συμμετοχή όλου του κόσμου και των φορέων της περιοχής μας. Πέραν αυτού έρχεται σήμερα και η απόφαση του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας για να υποβαθμιστεί η δόηση Δημοτικού. Τι να πούμε, δεν ξέρω, είμαστε απογοητευμένοι για τέτοιες αποφάσεις οι οποίες παίρνονται χωρίς όριμη σκέψη, χωρίς να εξυπηρετήσουν τις ανάγκες μιας πόλης. Η δόηδη Δημοτίχου δεν υποβαθμίζεται ουσιαστικά. Η δόηδη Δημοτίχου γίνεται κέντρο εξυπηρέτησης φορολογουμένων. Ίσως να είναι και λίγο χειρότερο από αυτό που λέτε, δηλαδή. Πώς? Ίσως να είναι και λίγο χειρότερο από αυτό που λέτε. Δεν είναι υποβάθμιση, αλλάζει ο χαρακτήρας της υπηρεσίας. Δεν έχει... Είναι μεγάλη υποβάθμιση. Δεν είναι κατάργηση. Δεν ξέρω. Εσείς θέλετε να πω κατάργηση ότι είναι? Όχι, εγώ δεν θέλω να πείτε τίποτα, να πείτε αυτό που πιστεύετε εσείς και την πολιτική που επιθυμείτε να κάνετε. Είναι υποβάθμιση μεγάλη, είναι αδικαιολόγητη απόφαση, μια απόφαση τέτοιου είδους είναι αδικαιολόγητη, νομίζω, είναι ατεκμερίωτη με βάση το εθνικό συμφέρον και την ιδιαιτερότητα της περιοχής μας. Εμείς πάντως κάναμε ό,τι μπορούσαμε, κάναμε όλες τις ενέργειες με ομόφωνες αποφάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου του Δήμου και με τη συμμετοχή, συμμετοχή όλου του κόσμου. Δήμαρχε, μήπως δεν άκουσα και σε εσάς καλά, αλλά στην αρχή είπατε κάναμε προσπάθειες να σώσουμε και το ΤΕΙ, είπατε, ή δεν το άκουσα καλά? Έτσι το είπε δημοσιογράφος. Γιατί η κυρία Τσάρτζα να μου δεν τα άκουσε καλά. Για πέστε μας, τι πρόβλημα έχει με το ότι υπάρχει το ΤΕΙ, κινδυνεύει το ΤΕΙ? Καταρχάς υπάρχει δήλωση του Υπουργείου Παιδείας. Ναι, ακριβώς. Για το ΤΕΙ, απλώς υπήρχαν φήμες συγχωνεύσεων, καταργήσεων και τα λοιπά. Ακόμα ναι, δεν έγινε. Φοβόσαστε ότι μέσα... ιδρύματα. Ισανότητα και το ξέρουμε αυτό. Ιδρύματα. Ένα λεπτό, Δήμαρχε. Εμείς είχαμε συνάντηση με τον Υπουργό Παιδείας και μας διαβεβαίωσε ο Υπουργός Επικρατείας, ο κ. Σταμάτης, ότι δεν πρόκειται να συγχωνευτεί ή να καταργηθεί το ΤΕΙ. Άρα δεν κινδυνεύει το ΤΕΙ, έτσι που το είπατε. Δεν είπα ότι κινδυνεύει. Όχι, στην αρχή του λόγου σας φοβήθηκα. Είπα ότι για το Ερηνοδικείο έχει σωθεί το ΤΕΙ. Έχει σωθεί η σχολεία στην Πλάκου για φέτος. Δήμαρχε, λέτε ότι κάνετε αγώνες. Λέτε ότι αγωνίζεστε προκειμένου να, είπατε χαρακτηριστικά, δεν προλαβαίνετε να σώσετε τις δομές, τις υποδομές και όλα αυτά τα οποία βεβαίως υπάρχουν στο Δημότικο. Και ασφαλώς και πρέπει να κάνει ένα τέτοιο, να παίξει ένα τέτοιο ρόλο ο Δήμαρχος και σαφέστατα πρέπει να κάνει ένα τέτοιο αγώνα. Θα ήθελα σας παρακαλώ να μου εξηγήσετε αυτές οι προσπάθειες που κάνετε, που λέτε πως δεν προλαβαίνετε, πώς ακριβώς εξελίσσονται? Πώς τις κάνετε αυτές τις προσπάθειες? Κάνετε κάτι άλλο από το να επισκέπτεστε την Αθήνα και να λέτε Υπουργέ μου, σε παρακαλώ, άστο αυτό στο Δημότικο, διότι τέλος πάντων είναι οικονομικός πνεύμονας για την τοπική μας κοινωνία κλπ. Υπάρχει άλλη τακτική που δεν την ξέρω ούτε εγώ, το Δούκας, και την γνωρίζετε εσείς? Και πόσο αποτελεσματικά είναι όλα αυτά?
Κοιτάξτε, κύριε Αποστολίδη, εσείς φυσικά δεν ξέρετε για αυτά, δεν ενημερώνεστε βέβαια, για τους αγώνες είναι... Οι αγώνες είναι μαζικοί και κάναμε ένα σωρό συγκεντρώσεις. Όταν λέτε δεν ενημερώνομαι βέβαια, τι ακριβώς εννοείτε? Δεν κατάλαβα. Τι εννοείτε δεν ενημερώνομαι βέβαια? Κάνετε πολύ πολύ μεγάλο λάθος, επιτρέψτε μου να σας πω. Όχι, δεν ενημερωθήκατε, λέω, ίσως τους οι αγώνες δεν είναι... Είμαι απολύτως ενημερωμένος. Ο Πατσουρίδης, κοιτάτε κύριε Αποστολίδη, ναι. Ο αγώνας δεν είναι μόνο ο Πατσουρίδης και μην νομίζετε ότι πάει ο Πατσουρίδης κάτω. Δεν είπα αυτό, Δημαρχέ μου. Καλό κύριε Υπουργέ, αφήστε μας τη σχολή, γιατί αυτό υπονοείτε. Ναι, έτσι, όχι, όχι, δεν υπονοώ αυτό. Συνοδευόμενος προφανώς. Ναι. Αυτό, εκτός και αν κάνω λάθος. Λοιπόν, πρώτη φορά στο Δημότυχο έγιναν τέτοιες συγκεντρώσεις ενάντια στο πλήσιμο όλων αυτών των υπηρεσιών εδώ πέρα. Αυτό θέλω να σας ενημερώσω απόψε. Έγιναν στην πλατεία, έγιναν μπροστά στο ΙΚΑ, έγιναν στον δρόμο των Ψαθάδων, έγιναν στα δημοτικά αμφιθέατρα. Θέλω να ενημερωθεί ο κόσμος μέσα από την, και μέσα από την απόψη της εκπομπής. Δεν είναι μόνο ότι πάει ο Πατσουρίδης κάτω και παρακαλάει να μην κλείσουν οι ναι, υπηρεσίες. Σύμφωνοι Δήμαρχε, το ζήτημα είναι πόσο μετρήσιμα είναι όλα αυτά και τι αποτελέσματα προκαλούν. Πόσο μετρήσιμα, λέω, είναι όλα αυτά και τι αποτελέσματα προκαλούν. Διότι γνωρίζω πως οι επισκέψεις σας... Μπορεί να μην είναι καθόλου μετρήσιμα. Δεν σας είπα τη γνώμη μου, κύριε Δήμαρχε. Ερώτηση υπέβαλα. Κατά τη γνώμη σας μπορεί να μην είναι καθόλου... Δεν είναι η γνώμη μου, σας είπα. Να μας υποδείξετε, θέλω, σας παρακαλώ πολύ, και τι άλλους αγώνες να κάνουμε. Να σας υποδείξω εγώ. Δεν είναι δουλειά μου, κύριε Δήμαρχε. Να γίνει γνωστό το θέμα, να γίνει γνωστό γιατί αυτή η περιοχή έχει μεγάλη σημασία να δίνουν όλες αυτές τις υπηρεσίες και να μην υποβαθμιστεί, να μην γίνει απέμαξη των υπηρεσιών, να μην μειωθεί ο πληθυσμός της περιοχής αυτής, να τονωθεί αυτή η περιοχή και να μείνει ο κόσμος εδώ πέρα. Θέλω παρακαλώ να μας υποδείξετε εσείς μια και... Δεν μπορώ να σας υποδείξω εγώ, κύριε Πατσουρίδη. Ότι δεν κάνουμε τίποτα, ότι απλώς παριστάμεθα και ότι αυτές... Ποιος σας τα είπε όλα αυτά, κύριε Δήμαρχε? Ποιος σας τα είπε όλα αυτά? Για όνομα του Θεού, σας είπε κανείς κάτι τέτοιο? Σας απέδωσα εγώ καμία μομφή κατά τη διάρκεια της συζήτησής μας σήμερα? Όχι, γιατί είπατε πέρα. Αν υποβάλει κάποιος κάποιο ερώτημα που δεν σας αρέσει, είναι μομφή. Ενημερώνω τον κόσμο το τι έγινε. Εντάξει, αυτή είναι η τακτική που ακολουθείτε και αυτή θα εξακολουθήσετε από ό,τι κατάλαβα. Όχι, σας παρακαλώ, και εσείς αν έχετε να μου υποδείξετε εγώ... Δεν μπορώ να σας υποδείξω, κύριε Δήμαρχε, κάτι. Δεν έχω καμία τέτοια αρμοδιότητα για να υποδεικνύω εγώ στον εκλεγμένο Δήμαρχο του Δημοτήχου το τι να κάνει. Και να συμβάλλετε και εσείς στην προσπάθειά μας. Αυτό όσο μπορούμε το κάνουμε και το γνωρίζετε καλά. Εδώ πέρα που με αυτή την ιστορία που έχει, με αυτούς τους αγώνες που έχει, με αυτή τη σημασία που έχει, όπως είπα, για τον τόπο, για τη χώρα μας, για να μπορέσει να βοηθηθεί το Δημότυχο. Δήμαρχε, θέλω να βοηθήσετε κι εσείς. Δήμαρχε, να φορτίσουμε λίγο το κλίμα μια στιγμή, γιατί τώρα πήρατε μπάριζα δίκαια και άδικα. Πέστε μας λίγο, τι σημαίνει για το Δημότυχο, αν έχετε νεότερα πληροφορίες για αυτό το θαυμάσιο... Την θαυμάσια ανακάλυψη την αρχαιολογική που έγινε στην περιοχή. Κύριε Δούκα, για την περιοχή τι είπατε, δεν ακούσα. Διακινείται μια άποψη ότι βρέθηκε μια αρχαία ρωμαϊκή πόλη στην περιοχή. Για την Πλωτινούπολη μιλάτε. Ναι, ναι. Πράγματι γίνονται σημαντικές... Γιατί διάβασα, με συγχωρείτε, και πολλά χθες και σήμερα πολλές αναφορές για αυτό τον πλούτο σε αθηναϊκές εφημερίδες και στη Θεσσαλονίκη, και φαίνεται να υπάρχει ένα μεγάλο ενδιαφέρον. Αυτό ήθελα λίγο να πείτε. Είναι μια πόλη του δεύτερου αιώνα, η Πλωτινούπολη. Γίνονται σπουδαίες ανακαλύψεις. Ακριβώς. Από τον αρχαιολόγο, τον κύριο Κουτσουμανί, που δουλεύει εδώ στο Δημότυπο και στην περιοχή, και με τη συμβουλή βέβαια του Δήμου, η οποία χρηματοδοτεί όλο αυτό το έργο. 60.000 δώσαμε πέρυσι, άλλες 60 φέτος και 120 του χρόνου. Και έπεται συνέχεια για τις ανακαλύψεις αυτές. Είναι
πάρα πολύ σημαντικά τα ευρήματα. Καλό το κανάλι σας και εσάς τους ίδιους να έρθετε να τα γιατί αυτές τις μέρες όμως και να τα προβάλλετε. Είναι σπάνια ευρήματα κατά τον αρχαιολόγο τον κύριο Κουτσουμάνη. Ακριβώς αυτές τις μέρες γιατί δόθηκε τόση μεγάλη δημοσιότητα, βρέθηκαν καινούργια ευρήματα. Αυτές τις μέρες. Κάθε χρόνο βρίσκονται και καινούργια. Ναι, αλλά αυτές τις μέρες εγώ σας είπα. Όμως ο κύριος Κουτσουμάνης είπε ότι θα κάνουν μία εκδήλωση στην οποία θα παρουσιαστούν για να δοθεί περισσότερη. Όχι, όχι, Δήμαρχε, τις τελευταίες ημέρες υπήρξε μια καινούργια ανακάλυψη ενός καινούργιου αρχαιολογικού ευρήματος. Ακριβώς. Υπάρχει ένα μπαράζ δημοσιευμάτων. Πανελλήνια. Κάποιες τερατομορφές οι οποίες αναδείχθηκαν. Δεν ξέρω, μήπως ο Δήμαρχος φάνηκε, δεν έχει προλάβει να ενημερωθεί. Φάνηκε ότι κάτι σημαντικό αρχαιολογικό έβριμα υπήρξε. Την πρώτη στιγμή πηγαίνει στον τόπο των ανακαλύψεων, τακτικά εκεί πέρα, και συνομιλεί κάθε τόσο με τον αρχαιολόγο, τον κύριο Κουτσουμανή. Ναι. Αλλά ο κύριος Κουτσουμανής είπε ότι θα κάνουμε αυτές τις ανακαλύψεις, θα προβάλλουμε αυτές τις ανακαλύψεις σε μια ειδική εκδήλωση. Μάλιστα. Καλά. Δήμαρχε, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ που μου δώσετε την ευκαιρία να πω στον κόσμο τι ακριβώς συμβαίνει στο Δημόσχο.